Χιού ρε βλάκα. Χιού και... Τι να καθυστερείς βρε μα. Γάμο τον ωκεανό. Μη σπαμάρετε. Μη σπαμάρετε ρε. Ω, δεν μιλάει η Κατερίνα, τι φας. Ψάρωσε. Ψάρωσε. Α, τώρα μιλάει. Μπράβο. Δεν μπορώ, ετοιμάζομαι να βγω, κομπλέ. Σε κράμισα, δεν πειράζει. Βασικά, όχι ρε φίλε. Ου. Θα τελειώσω εδώ και ώρα. Για να δούμε. Άμα πήγες βολή με έχω ανοιχτό. Noob Wars. Να μου τα τζίνετ μου γάμο. Θέλουν και διαφημίσεις μαλάκ. Θέλω χορηγία τώρα μαλάκ. Ρε το λέμε δεν βλέπεις. Μα δεν βλέπεσαι. Μαλάκα, τι πήρες, 14 ευρώ. Μπήκαμε. Μπήκαμε. Να πάρω... Κομπλέ. Οι Ρώσοι τι κάνουν εκεί πέρα στη Χαλκιδική, καλοπερνάς, κάτι τέτοια μαθαίνω. Πες να βγήκε. Αλλά κακλέω. Πήραμε και το kill. Μπράβο ρε. Δεν μπορούν να κόψουν τίποτα. Μαλάκα έχει καπνό και τα μάτια μου. Ωμα. Το μάλλον. Κος. Μπείτε ρε ζωά ρε. Εγώ θα φύγω τώρα. Α, βασικά κατά τις έδρα. Η μάνα μου έκασε. Σπάει. Τι κάνει? Ωρε φίλε. Αχ, δεν πρόλαβα να πάτησω Q. Δεν πρόλαβα αλλιώς. APR θα βάλουμε. Μαχώνω άπειρα. Μαλάκα. Μη βρεις μωρή. Μαλάκα τι λέει η κοπέλα. Βρίζει. Α, περίμενε. Γιατί δεν μπορώ να σχολιάσω στο chat ρε γαμώτο.
Μπορείς να σχολιάσεις, απλά πρέπει να κάνεις ένα account. Πρέπει να κάνεις, ας πούμε, συγκρίνη. Γιατί η τρίτη δεν πιάνει? Πριν πατούσα και δεν... Τι στο κάνω? Λες. Ισχύει, ναι. Ένα μπέργκερ. Γύρω. Ω, για να παχύνει, ρε φίλε. Το φέλαρα. Ούλτι κάρδος, τίποτα. Δεν έχω μάνα, ρε μάνα. Άκη, λοιπόν, πες σε όλους ότι λέω πως είναι έτσι τα μούτρα σου. Γελάσαν. Κάνε account, λέμε. Παίξε αυτό. Μπορώ να παίξουμε μαζί. Γάμο το. Κατερίνα, σε είπα τι πρέπει να κάνεις. Α, με χρωστάς καφέ, να ξέρεις. Uno and friend. Ποιο από τα δύο? Εκείνη με χρωστάει καφέ. Ποιο από τα δύο, ρε? Καπνίζεται, γάμο. Πουδάκι είναι. Δακρύζω, ρε πίστη. What? Βρε γάμος. Στο άλλαξα. Μαλακία. Χώθηκα. Γκέι, θα σε δω Σαββάτο απόγευμα. Ρε γαμηθείτε. Ζωά. Ναι. Παρακαλώ. Όχι. Μαλακία θα ρωτήσεις για χαμογελάς, για πες. Τι κάνει τα χαρέμια? Ρώτα την Κατερίνα από εδώ. Δεν ξέρω πότε θέλει η Κατερίνα να έρθει να επιστρέψει από τη δουλειά και να βγούμε με τα κορίτσια. Ναι ρε μαλάκα, δεν το ήξερες. Παπαπαπ. Άντε ρε μαλάκα κάρθους. Σπαμ. Μωρέ. Μωρέ. Δεν το πάγω. Άμα με βλέπει ο Λόλας να καταλάβει. Δεν πρόλαβα καν φλας. Γάμο τον Τζαξ. Slow, το ραβδί πρέπει να πάρω. Πού στο διάλογο είναι? Αυτή είναι η μαλακία που να βγάλω. Ωραία πούστη. Θέλει να κάνεις account. Να πας στο Twitch TV και να κάνεις account. Πρέπει να βάλεις email. Και να βάλεις και ένα username και ένα code, ας πούμε, που σε ζητάει εκεί πέρα και... Μάλακα δεν πέθανε! Σκουπούδιες και χαρέμι.
Γάμο τα μούδρα σου, γάμο τα πλάσμα. Το πλάσμα δεν το πέτυχες. Ρε μαλάκα, σκάσε. Μιχάλη, θα σε γαμίσω ρε μαλάκα. Σηκωθώ και σε βαράω και θα φάω μπαν μαλάκα. Θα ασκήσω σωματική βία. Μαλάκα, κλαίω. Κλαίω. Δεν θέλω ρε βλάκα. Ο άλλος τι λέει? Ο άλλος τι λέει? Ότι είσαι κούκλα. Ω μαν. Ισχύει. Κάσε ρε βλάκα. Πω μαλάκα. Άστοχος ρε πούστη. Η Μπαρτσελόνα χάνει. Ω μαλάκα. Τραγικό. Μίλησες εσύ για κάτι τραγικό? Ναι, για τη θεία σου μίλησα. Μαλάκα. Δεν πεθαίνω έτσι. Όλοι πάνω μου ρε μαλάκα, όλοι. Θα βγάλω cool down και health. Το μόνο δύσκολο παίζει να είναι αυτό εδώ που πιέζεις τώρα. Βάρα, δεν έχει ulti. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό ρε μαλάκα, φουνάκι έκανε. Άντε για μαλάκα. Και πάει μια μαλάκα στη λίμνη, δεν ακούγεται. Ιδράκι, πλάτσο μαλάκα. Ναι, καλά, παιδιά. Η προσποίηση εκεί. Πώς πεις την μπάλα παίζει μαλάκα? Για τη Μοργάνα ρε μαλάκα, για τα TQ. Προσποίηση, έκανα ας πούμε, πήγαινα από εδώ και μετά πα! Μαλάκα. Φύγε ρε μπρο. Πέθανε. Κι όμως δεν πέθανε. Αλάνι. Είναι αλάνι ρε μαλάκα. Ώρα για health. Health. Αυτό εδώ θέλουμε το item. Αυτό είναι το item της νίκης. Μ' άρεσε. Ποιος σου δεν μπορεί να παίξει? Κάνουμε Modern Warfare και δεν το μπορώ να παίξει. Πώς θα παίξεις? Αυτός είναι το τσέντο 3 μάλλον. Γάμο το. Άμα παίζει δεν κάτι είχε πάθει το... Μαλάκα, κόβω πολύ. Έπαιζε κανονικά και τώρα δεν μπορεί να πεις. Παλιά δεν και ξενέρωσα τόσο πολύ που το άφησα.